Καλώς το Γιώργο, πού είσαι ρε φίλε? Τι λέει ρε Αντώνη, καλά? Τι έχουμε, δεν σε βλέπω κεφάτο, τι έπαθες? Δεν με βλέπεις κεφάτο, είχαμε τραχανά σπίτι. Πού να σε πιάσω τραχανάς? Να φάμε κανένα χοντόκ, καμιά πίτσα, κάτι να φάμε. Τι έχει? Ναι ρε φίλε, με τον τραχανά, τι να φας με τον τραχανά τώρα, τι να πιάσει? Το... Εμένα μου έκανε η πεθερούλα μακαρόνια με κιμά. Άρα αν ήμασταν τυχεροί, δεν είχε χοντόκ, αλλά είχε πιτσάρα. Πιτσάρα. Πω. Ωραίος. Από τις καλύτερες πίτσες στην περιοχή. Το καλύτερο απογευματινό γεύμα μόλις τελειώνει. Εσύ δοκίμασες πίτσα τσαπαρίδι? Θέλω τα σχόλιά σου. Καλώς το Γιώργο, πού είσαι ρε φίλε? Τι λέει ρε Αντώνη, καλά? Τι έχουμε, δεν σε βλέπω κεφάτο, τι έπαθες? Δεν με βλέπεις κεφάτο, είχαμε τραχανά σπίτι. Πού να σε πιάσω τραχανάς? Να φάμε κανένα χοντόκ, καμιά πίτσα, κάτι να φάμε. Τι έχει? Ναι ρε φίλε, με τον τραχανά, τι να φας με τον τραχανά τώρα, τι να πιάσει? Το... Εμένα μου έκανε η πεθερούλα μακαρόνια με κιμά. Άρα αν ήμασταν τυχεροί, δεν είχε χοντόκ, αλλά είχε πιτσάρα. Πιτσάρα. Πω. Ωραίος. Από τις καλύτερες πίτσες στην περιοχή. Το καλύτερο απογευματινό γεύμα μόλις τελειώνει. Εσύ δοκίμασες πίτσα τσαπαρίδι? Θέλω τα σχόλιά σου.